Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Ποιοι είμαστε εδώ πέρα? Ποιοι είμαστε, Τι κάνουμε? πού πάμε, Λοιπόν, πού βαδίζουμε. είμαι ο Άγγελος. Είμαι ο Κάρολος. Τον Κάρολο. Όσοι μας ξέρατε από την προηγούμενη τεράστια επιτυχία που είχαμε, μας ξέρατε. Τώρα αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Να σοβαρευτούμε λίγο. Ναι, και τι θα κάνουμε, Κάρολε? Να Εξήγησε ασχοληθούμε το με familia. άλλα μονοπάτια. Ναι, Με άλλα, για πες. εντάξει, ήδη όσοι ξέρετε στο Facebook την ομάδα ταινιοφάγη Ρόδου, εμείς οι δύο είμαστε από πίσω, κατά κύριο λόγο. Οι πατέρες αυτής της προσπάθειας. Και λέμε να μείνουμε στο θέμα αυτό. Τι θα κάνουμε μια σειρούλα, ο Κάρολος είχε την ιδέα. Αλλά θα προτείνουμε ένα στον άλλο μια ταινία που έχει δει στο παρελθόν και ο άλλος δεν την έχει δει. Ουσιαστικά reaction δηλαδή, βίντεο Ναι. αυτό που σας αρέσουν Θα- στην νεολαία. Θα βλέπουμε τρέιλερ. Μπράβο. Πριν το τρέιλερ θα μου πεις κάποια λόγια για την ταινία που εγώ δεν έχω δει ή εγώ Αντίστοιχα σε μένα. σε σένα. Θα βλέπουμε το reaction Και την το, ώρα. και το γιατί αξίζει. Ο ένας να θα το προσπαθήσει δεις. να πει στον άλλον Ναι, μπράβο. γιατί να δει την ταινία του. Οκ, αν τα καταφέρει, καλώς. Και ταυτόχρονα κι εσείς, αν δεν έχετε δει κάτι από αυτά, ευχαριστηθείτε και με το reaction που είπες κι εσύ. Αφού θα δούμε τα τρέιλερ, θα το φτιάξουμε έτσι σαν ωραίο βίντεο. Φυσικά. Την ώρα θα βλέπουμε και δύο τα τρέιλερ, ο ένας θα το έχει δει, ο άλλος δεν θα το έχει δει, οπότε... Και εννοείται ότι θέλουμε και από κάτω στα βίντεο δικές σας Comments. προτάσεις, comments. Μπράβο, ναι, και προτάσεις, Ναι, ταινιών. αν θέλετε βεβαίως, γιατί όχι να τα κάνουμε και βίντεο αν τα έχουμε δει. Και ή αν δεν τα έχουμε δει, να τα δούμε. Γιατί όχι. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω εγώ. Μια ταινία που έχω δει και σε ρώτησα αν την έχεις δει και μου είπες όχι, είναι το Black Death. Λοιπόν, Οκ. λίγοι την ξέρουν αυτή την ταινία, ούτε εσύ που είσαι Ναι, δεν την πολύ ξέρω. καλύτερος από μένα στο σινεμά. Είναι μια ταινία η οποία είμαι ο μόνος άνθρωπος που ξέρω ότι μου άρεσε, να σας πω την αλήθεια. Και μου άρεσε όχι απλά πολύ, πάρα πολύ. Δεν άρεσε σε κανέναν άλλον όταν την είχα δει περίπου το 2011. Λοιπόν, θα σου πω ότι σε αυτή την ταινία παίζει ο αγαπημένος Μπόρομιρ. Πώς τον είπαμε ότι το λένε, Σον Μπιν. Ο Σον Μπιν, Ο Σον Μπιν, αυτός ο που οποίος πάντα πεθαίνει. Πάντα πεθαίνει, ναι, τέλος πάντων. Δεν σου λέω αν Ναι. πεθαίνει σε αυτή την ταινία. Αλλά δυστυχώς. Οι πιθανότητες δεν είναι με Εντάξει, είναι Τέλος λίγο. πάντων, ναι. Ναι, λοιπόν, την ταινία βλέπω εδώ πέρα γιατί τα με τα ονόματα δεν το έχω και δεν είμαι Σωστά, εντάξει, αυτό το τρομερός. δίνουμε. Την έγραψε ο Κρίστοφερ Σμιθ. Δεν πρέπει να έψαξα τι ταινίες έχει κάνει, δεν έχει κάνει κάτι τρελό. Οκ. Η ταινία είναι του, χρονολογία. Είναι το 2010. 2010. Έχει χαμηλή βαθμολογία στο IMDb. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να σε ψήσω το γιατί μου άρεσε και γιατί είναι λάθος η βαθμολογία 6,4 που βλέπω εδώ. Εντάξει, Ελληνικός τίτλος. ελληνικός Μεταφράστηκε τίτλος, έτσι. τα Ο αφήσαμε. Μαύρος Θάνατος. Έχει να κάνει με την πανούκλα. Λίγο, Οκ. θα σου εξηγήσω μετά το σενάριο. Ναι. Παίζει όμως και ένας πολύ καλός ηθοποιός πριν γίνει μάλλον γνωστός εκεί, ο οποίος είναι ο Eddie Redmayne. Ο οποίος που παίζει, Κάρολε, εντάξει δεν είναι τόσο γνωστός όσο ο Ντικάπριο, παίζει στα καινούρια Harry Potter με τα ζώα τώρα που είναι. Μπράβο. Ο πρωταγωνιστής ο Άγγλος, που είναι στις αγγλικά χαρακτηριστικά. Μπράβο, βραβευμένος με Όσκαρ και παίζει και στο κορίτσι στη Δανία αυτή την πολύ ιδιαίτερη ταινία. Αυτά μην τα πω τώρα που δεν βλέπω εγώ. Ναι, τέλος πάντων. Τα κορίτσια. Άλλη ώρα αυτό τώρα, Ναι, θα ναι, τα ναι. πούμε. ναι. Τέλος πάντων, μιλάμε ελεύθερα εδώ, Ο Χόκκιν, ο κύριος Χόκκιν, έπαιζε και τη ζωή του Χόκκιν. Πρέπει να ήταν αυτό. Και εκεί πήρε και το Όσκαρ. ναι, βέβαια. Και έπαιζε και αν έχεις την Game of Thrones μια Ολλανδέζα εκτός του Μπόρομιρ, ένα Ολλανδικό όνομα, η Μελισάνδρη, αν θυμάσαι. Α, ωραία, Θυμάσαι, χαρακτήρα, ωραία. μπράβο, ναι, Να, οκ. αυτός είναι εδώ πέρα που σου λέω. Ναι, εννοείται, πασίγνωστο. εντάξει. Λοιπόν, Ξέρετε γιατί πόσο μου είναι. άρεσε αυτή η ταινία, με τι έχει να κάνει. Ναι. Έχουμε τον πρωταγωνιστή, ο οποίος είναι ένας παπάς. Ζούμε στα χρόνια που Σχολέρας. υπάρχει της χολέρας, ναι ακριβώς, Black Death, The Plague. Και νομίζω ότι έχει να κάνει με αγγλικό, γιατί έχω να το δω όντως από το 2011. Ένα τρέιλερ είδα και ήρθα να στα πω για το επεισόδιο. Αυτός ο ιερέας θα πάει να θεωρούν τότε ότι αυτή η αρρώστια δεν είναι από τα ποντίκια και τα λοιπά που ξέρουμε τώρα από βιολογία, ότι είναι που είναι από μάγισσες. Οκ. Okay, από ανθρώπου, ότι φταίνε οι άνθρωποι που δεν πιστεύουν πολύ στο Θεό. Οκ, ήταν από εκεί που καίγανε μάγισσες. Τους και τα λοιπά. τιμωρούσαν και έγανε μάγισσες. Ναι, ζούμε Ναι. σε αυτά τα χρόνια που και με λίγο τις μάγισσες. Δηλαδή έξυπνη γυναίκα ίσον, μάλλον μάγισσα εκείνη την εποχή, ήταν λίγο επικίνδυνα μάλλον τα χρόνια της γυναίκες τότε. Τέλος πάντων και ο παπάς αυτός πάει με μια ομάδα μισθοφόρων, που είναι μισθοφόροι έτσι του χριστιανισμού, τους καλεί ο Πάπας, εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, πηγαίνετε λίγο να παίξετε λίγο μπουνιές. Μάλιστα. Τέλος πάντων, και πάει αυτός ο παπάς με μια ομάδα μισθοφόρων που αρχηγός τους είναι ο Μπόρομιρ, Μπόρομιρ, ο Σομπίν, σε ένα χωριό το οποίο λέγεται ότι έχουν αποκηρύξει τον Ιησού Χριστό από Θεό τους. Οπότε είναι σοβαρά τα πράγματα. Και ζούμε μια περιπέτεια το οποίο παίζει ανάμεσα σε μεταφυσικό και ρεαλισμό Okay. και δεν σε αφήνει να καταλαγιάσεις χωρίς όμως
να γίνεται καρτουνίστικο αν θα σου δώσει κάτι μεταφυσικό. Πραγματικά απορείς όλη την ταινία αν είναι έτσι όπως το βλέπεις ή όχι. Τουλάχιστον εμένα αυτό με έπιασε. Έχει πολύ πλάνο που εσένα ξέρω ότι σ' αρέσουν τα πλάνα. Είναι από τις λίγες ταινίες που τα πλάνα μου άρεσαν. Ναι. Τρελαίνεσαι για τα πλάνα. Εγώ ξέρεις τα μισώ. Ναι. Σε αυτή την ταινία με έπιασε. Είχε το πλάνο, τη μουσική και μου φαίνεται σαν μια ταινία που πρέπει να τη δεις π.χ. το Πάσχα, που βλέπεις για τη θρησκεία και αυτά. Έχει πολλά νοήματα και στο τέλος έχει αυτό που μου αρέσει. Κάτι σαν plot twist. Δύναμη, συγκίνηση. Λόγια για το αν η πίστη είναι καλό, κακό, γενικότερα για την πίστη, γενικά για τη θρησκεία και σ' αφήνει με μια απορία στυλ Inception. Μάλιστα. Έτσι στο πουλάω και το επόμενο που θα κάνουμε, στο επόμενο έτσι που θα δούμε την εθές, είναι να βάλουμε το τρέιλερ να το δούμε μαζί και ελπίζω να σ' αρέσει. Πώς σου φαίνεται αυτό που σου είπα έτσι τώρα? Το κάνεις ωραίο το κεκάκι. Ωραία, το κέικ είναι special. Ναι, βάλει σοκολάτα, νουτέλα. Ναι, καλούς ηθοποιούς βλέπω. Ωραία. Ωραία θεματολογία ακούγεται. Και τώρα θα πούμε, πάμε να το δούμε το τρέιλερ για να πούμε μετά την ταινία του Κάρολου. Μπράβο. Πάμε λοιπόν το τρέιλερ να το δούμε και εγώ το ξέρω, ο Κάρολος δεν το έχει δει. Να δούμε reaction. Μάλιστα. Για το και με τη δικιά σου ταινία. Word has reached me of a village that does not suffer as the rest. They say it is a sanctuary from the pestilence. I must see for myself how this village is kept safe. Ναι, είναι για γεννημένους για τέτοιους ρόλους. Για σπαθιά. Μόνο. This village we're headed to, there is talk of sacrifice. Men eating men and the freezing the dead. We are charged to give the leader of this village back for confession, trial and execution. Από αυτές τις ταινίες που μου άρεσε πολύ εμένα είναι μια ταινία που δεν την είδε και κανείς. Ξέρω εγώ γιατί σε Ελλάδα θα πολύ Το τρέιλερ σου δείχνει πολύ δράση. Να ξέρεις ότι δεν είναι δράση στην ταινία. Μάλλον σου δείχνει για να πας. Δεν είναι δράση. Δεν είναι δράση. Μάλιστα. Εντάξει, τα ξεπέταξε λίγο. Εσύ πες μου τι είδες. Εγώ δηλαδή αν το βλέπω αυτό δεν... Αν έτσι όπως το λες, υποψιάζομαι για μεγάλη φόλα. Έτσι που τα λες. Γιατί θυμάμαι την περιβόητη ιστορία με το ξακουστό σκοτεινό χωριό του Σιάμβαλα. Δεν μου άρεσε εκείνο. Αν το έχεις δει. Δεν μου άρεσε, το έχω δει. Δεν σου άρεσε. Όχι. Μάλιστα. Το ίδιο πάει να κάνει εδώ, αλλά εδώ το πέτυχε για μένα. Εκεί δεν μου το πέτυχε. Ναι, γιατί εκεί τι γίνεται. Εκεί σου δείχνει όλες τις σκηνές που φαίνονταν ταινία ήταν τρόμου. Εν τέλει όμως το σκοτεινό χωριό του Σιάμβαλα δεν είναι τρόμου. Είναι κάτι άλλο. Εντάξει, δεν το πολύ θυμάμαι αυτό που λες, αλλά δεν μου άρεσε. Σου δείχνει στο τρέλερ τις σκηνές αυτές. Δεν μου άρεσε. Και στο τέλος ουσιαστικά το ίδιο μάλλον έκανε εδώ. Το ίδιο έκανε εδώ. Να ξέρεις, η ταινία έχει πλάνα, μουσική, το τρέιλερ όντως. Μάλλον προσπάθησαν να το πουλήσουν σαν μια ιστορία Lord of the Rings. Δώσε σπαθί, δώσε μάχη, δώσε ξύλο. Ναι, οκ. Να ξέρεις ότι είναι άλλο από πίσω. Γι' αυτό και πολλοί δεν τους άρεσε. Γιατί ήταν το τρέιλερ και σου λέει θα έχει ξύλο. Και πήγανε και δεν είχε το ξύλο που βλέπεις εδώ. Ναι. Γίνεται εκεί για λίγο και μετά σου λέει πού είναι το ξύλο. Και αρχίζει και ο διάλογος, η ποίηση, δηλαδή έχει τέτοια μέσα τώρα. Μη σε τρομάζω. Έτσι θεωρώ εγώ. Ναι, αυτό λειτουργεί όχι αποτρεπτικά σε μένα, το αντίθετο. Ωραία, τότε ακόμα καλύτερα. Ναι, δηλαδή αν είναι μια από τα ίδια. Λειτουργεί αποτρεπτικά. Αλλά για κάποιο λόγο αυτό το πράγμα, επειδή με τη θρησκεία έχω ένα θέμα. Μ' αρέσει να βλέπω ταινίες που συζητάνε γύρω από τη θρησκεία με μεταφορές, με αλληγορίες, τέτοια πράγματα. Γι' αυτό μου αρέσουν και πολύ τα πασχαλινά όταν παίζουν. Αυτό το βάζω μέσα σε μια τέτοια ταινία. Αν είναι Πάσχα δηλαδή που θα ξαναδείς τον Ιησού από τη Ναζαρέτ, όλα, ο Σαμσόν και όλοι αυτοί. Αυτή την ταινία βάζα μέσα. Βέβαια η Εκκλησία δεν θα την πούσει. Ίσως να του πάει, γιατί σου δείχνει και την κακιά πλευρά της θρησκείας. Μπορείς να σημαίνει ότι δεν υπάρχει μια ισορροπία. Εσύ να μου πεις. Κοίταξε, αν έμεινα στο τρέιλερ που έβλεπα, θα το θεωρούσα μία από τα ίδια. Ότι το έχουμε ξαναδεί το εργάκι. Εγώ τώρα που το είδα, ξενέρωσα να σου πω την αλήθεια. Αν το έχει τηλεόραση, καλώς. Ξενέρωσα. Αλλά αφού μου λες ότι είναι πολλά παραπάνω. Δεν είναι action. Η ταινία δεν είναι action. Αφού δεν είναι μόνο action αυτό που δείχνει, από μένα είναι ένα ναι, θα το βλέπα κάποια στιγμή. Δεν είναι action. Μου το πούλησες. Ωραία. Γυρίσαμε. Εδώ
εδώ είμαστε. Γύρισε. Κάρολε, μου έχεις κάποια πρόταση ταινία? Φυσικά. Λοιπόν, αν δεν τα ακούσουν τα αυτάκια μου πάλι. έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία, δεν ξέρω αν το ξέρεις, στον ελληνικό κινηματογράφο. Από εποχές δεκαετία 60, Δαλιανίδης και δεν συμμαζεύεται, Φόσκολος και αυτά, μέχρι και φυσικά τον σύγχρονο ελληνικό, Οικονομίδης, Φωκίων, πώς λένε τον άλλο το πρόστιμα, όλα αυτή τέλος πάντων η γενιά, όλων αυτών τα weird που τα λέτε, τα weird cinema το ελληνικό, με την άλλη που έπεσε από το μπαλκόνι, πώς το λέγανε. Τέλος πάντων, την ταινία που θέλεις anyway, να πεις. ναι, πάμε τώρα. Άμα αξίζεις να μιλάς για ελληνικό κινηματογράφο, θα κάνουμε tribute άλλη ώρα. Ναι, θα γίνει το τριπλό βίντεο, ναι, όχι. Τι ταινία μου προτείνεις? Λοιπόν, 2009. Φοιτητής ήμουνα. Ωραία. Σκηνοθέτης Πάνος Πήραμε για το Κούτρας. πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού. Άσχετο, συγγνώμη. Ναι. Συνέχισε. Σκηνοθέτης Πάνος Κούτρας, γνωστός και μη εξαιρεταίος. Έχει κάνει τη μεγάλη καλτιά που λέγεται η επίθεση του γιγαντίου Μουσακά. Κάποτε. Δεν ξεκινάμε καλά κάτι. Άσχετα αν το έχω δει γιατί ήταν τρέντ τότε. Ναι, ήταν μεγάλη καλτιά. Ωραία, συγκεκριμένη. συνέχισε, φοβάμαι ήδη. Ναι, ο συγκεκριμένος λοιπόν εδώ μας φτιάχνει κατά τη γνώμη μου μια τρομερή κοινωνική ιστορία. Μετά το Μουσακά. Καμία σχέση με το Μουσακά, απολύτως. Το βιογραφικό του το όμως το έχει. Ναι. Ο οποίος λοιπόν εδώ μας φτιάχνει την ταινία που λέγεται Στρέλα. Αυτά φοβόμουν τώρα να τα. Παίζει με τη Ξέρω, λέξη δεν τρέλα ξέρω, ναι. και την λέξη Στέλλα. Ναι, αλλά η Στέλλα μήπως είναι Στέλιος, εγώ φοβάμαι σε αυτή την ταινία. Το Λέει. οποίο εντάξει, οκ. Ζούμε και Λοιπόν. σε εποχές δύσκολες τώρα. Θα προσέχουμε και τι λέμε. Και τι λέμε, εντάξει. μπράβο, Να λοιπόν. ξέρεις ότι δεν είμαι φαν αυτού του σύμπαντος. Ναι, οκ, εντάξει. Ναι, δεν μου αρέσουν τα multiverse. Μπράβο, Μ' αρέσει ναι. το straightverse. Μπράβο, εκεί να είναι μόνο Είμαι λίγο straight Spider-Man. εγώ. Μόνο Spider-Man. Δεν μ' αρέσουν όλα. Ναι, μην που πάμε να μπλέξουμε. Τέλος πάντων, θα σε ακούσω γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Καλός άνθρωπος, ναι, λοιπόν. Α, δούμε εδώ. Καλή άνθρωπο. Έχουμε λοιπόν μια εξαιρετικά δυνατή κοινωνική ιστορία. Η οποία Οκ. Κοινωνική ιστορία. ουσιαστικά ξεκινάει η ταινία μας με έναν που βγαίνει από τη φυλακή μετά από 15 χρόνια καταδίκη, γύρω στο πλέον 40-45 θυμάμαι, ο οποίος λοιπόν ήταν σε ελληνική επαρχία, τελείωσε την ποινή του και φτάνει στην Αθήνα να φτιάξει τη ζωή του ξανά μετά από τη φυλακή τέλος πάντων που ήταν. Μάλιστα. Καλή τύχη. Ναι, θα χρειαστεί. Αν και δεν το βοηθάει και ιδιαίτερα. Λοιπόν, και συναντάει σε ένα βράδυ εκεί πέρα μια 25χρονη τρανς γυναίκα. Και εντάξει, υπάρχει ένα φλερτ, υπάρχει ένας έντονος ερωτισμός. Εγώ κάνω να ξέρεις όμως εδώ. Είμαι λίγο παραδοσιακός. Απλά Ωραία. σου λέω για να μην Ναι. με κρίνετε αυστηρά Όχι, όχι. για αυτά που θα πω και τις γκριμάτσες που παίρνω. Ναι, όχι. Καθένα εντάξει. σε αυτή τη γη κάνει ό,τι γουστάρει. Εννοείται. Εγώ ψεύτικος δεν θα βγω στο γυαλί. Συνέχισε εσύ. Μπράβο. Τέλος πάντων, Πάμε, λοιπόν. προσπαθώ να μην Ναι. με ξεφύγω. Ναι, ναι. Υπάρχει λοιπόν ένα έρωτα, υπάρχει ένα πάθος τέλος πάντων τη μια νύχτα για αρχή. Μάλιστα. Αυτό το ξέρει ότι η κοπέλα είναι τρανς. Μετά το βλέπει στην πορεία. Ναι. Το βλέπει στην πορεία γιατί υπάρχει κάτι από κάτω. Ναι, ναι, το βλέπει στην Α, πορεία. δηλαδή Ναι, έχω ναι. ξεφύγει η κατάσταση. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, οκ. Του αρέσει αυτό? Κοίταξε, 15 χρόνια ήταν στη φυλακή ο άλλο. Α, Εντάξει, σου λέει- υπάρχουν και κάποιε ανάγκε. Οπότε σου λέει δεν βαριέσαι. Εντάξει, ναι, αυτό. Τέλος πάντων. Μα κατέστρεψε σήμερα, τέλος πάντων. Ναι. Δεν μπορούσα να βρει. Λες και δεν ξέρει ποιο είμαι, τέλος πάντων. Λοιπόν, Συνέχισε. το θέμα τώρα είναι ότι εδώ τώρα έρχεται ένα κομβικό σημείο της πλοκής. Το οποίο για μένα ανεβάζει την ταινία εκεί που είναι. Μάλιστα. Θεωρείται μεγάλο spoiler, οπότε Να μην μου το πει. εγώ θα το πω. Οκ. Θα το πω όσοι δεν θέλουν να μάθουν το σημαντικό αυτό κομμάτι της πλοκής, μπορούν λίγο να βγάλουν τον ήχο τώρα, για πολύ λίγο, και θα επανέλθουμε. Ναι, για πες τα. Λοιπόν. Αφού θες να το πεις, πες τα. Θέλω να το πω για να Δεν καταλάβετε θα ήθελα να μάθω spoiler, αλλά. την τραγικότητα της ιστορίας. Για πες την. Λοιπόν, η τραγικότητα της ιστορίας έγκυται στο γεγονός ότι η τρανς η οποία πηγαίνει ο 45χρονος που έχει μόλις αποφυλακιστεί, Κρατιέμαι να μην σε βρίσω. ουσιαστικά Είναι γκέι. είναι ο γιος του. Καθώς αυτός είχε εγκαταλείψει την οικογένεια Εντάξει, άρα το τότε. πάμε τότε σε μια εκδοχή σύγχρονης
νεοκουλτουριάρικης βέβαια ταινίας, όπως μου τη δίνεις έτσι να καταλάβω. Ναι, σαφώς. Ιφηγένειες. Ναι, ουσιαστικά. Μάλιστα. Αυτό είναι και που κάνει τραγική την ταινία, αλλά όχι τραγική Και με λιγάκι έννοια. η διπόδιο συμπλέκονται. Φυσικότατα, εννοείται. Όλα αυτά πάνε όλα. Μια ελληνική τραγωδία που όλοι μπλέκονται και όλοι είναι μάνες και πατεράδες στο τέλος. Ακριβώς. Πω. Είναι όμως τόσο καλοφτιαγμένη και σε πιάνει η ψυχή Άμα το σου. λες, άρα πρέπει να τη δω δηλαδή. Κατά τη γνώμη μου, θεωρώ Ακόμα μια και αν ταινία- δεν μ' αρέσει να βλέπω τέτοια πράγματα. Δεν θα σε προσβάλλει με αυτό. Δεν το θα με πράγμα. προσβάλλει. Όχι. Σε Τελείωσαν τα παραδοσιακούς- spoiler, μπορεί να γυρίσει τον ήχο κανονικά. Εντάξει, σιγά το spoiler τώρα. Εντάξει, αυτό λογικά δεν θα δίνεται στο τέλος. Όχι, το μαθαίνει. Ωραία, το μαθαίνεις για να σε βάλει Γιατί τώρα να δω έναν έρωτα ενός ανθρώπου με ένα τρανς, στα τέτοια μου πραγματικά. Ναι, οκ. Ενώ αυτό που είπες, εντάξει, λίγο Ναι, μου το- γέννησε μια περιέργεια. Ναι, γιατί μαθαίνει μετά, α πούμε, ότι Ωραία. για κάποιο Δύο λόγο ερωτήσεις, γίνανε δείτε όλα. το τρέιλερ, δύο Ναι. ερωτήσεις. Έχει γυμνό η ταινία. Έχει, όχι όμω σε υπερβολικό βαθμό για να Ναι. σε κάνει να. Είναι προκληθείς εντάξει, να ιδιάσεις. τώρα μου λες 2009, Ναι. δεν υπάρχουν woke και μαλακίες. Ακόμα όχι. Ακόμα όχι, εντάξει. Οπότε το κρατάμε αυτό. Πρωταγωνιστή Μίνα Ορφανού έκανε καριέρα, αν τη θυμάστε, και από μια ελληνική σειρά στο Μέγκα στην οποία πρωταγωνιστούσε. Τότε με την, που γινόταν ένας πανικός γύρω από το όνομά της. Έχει περάσει και από το Ρόδο, αν θυμάμαι καλά, η συγκεκριμένη Σιγά μην δεν περνούσε. Μίνα Ορφανού. Πήρε κανένα βραβείο, πήρε. Βραβείο στην Δικιά μας, Ελλάδα. δεν πήρε βραβείο η δικιά μου. Στην Ελλάδα όχι, δεν πρόκειται. Όχι. Στο εξωτερικό- Στο εξωτερικό πήρε τα βραβιάκια της, πήρε τη δόξα της. Και... Δημιούργησε κάποιο πρόβλημα, π.χ. μου λες για τρανς το 2009 τώρα, εδώ ακόμα εγώ που με... Εντάξει, δεν Ναι. έχω κάποια Συζητήθηκε. αντιπάθεια, Συζητήθηκε, αλλά ναι, θα ναι, τη ναι. συζητήσω. Τώρα, ας πούμε, αν έβγαινε μια τέτοια ταινία, θα την κράζαν από κάτω. Κατάλαβες, δηλαδή, γιατί Ναι. να είναι αυτό και γιατί να είναι αυτό. Υπάρχει το woke και το αντι... Ναι, έτσι, συζητήθηκε. έτσι. Αλλά- Αλλά όχι για αρνητικό λόγο. Όχι, όχι. Εντάξει. Ωραία, δούμε Όχι. το τρέιλερ να... Δούμε το τρέλερ, τη να θεωρώ δω. μια σημαντική ταινία του σύγχρονου ελληνικού κινηματογράφου. Πολύ ιδιαίτερη. Εγώ μπαίνω ντεμή λίγο. Οκ, Στο οκ. τρέιλερ. Ντεμή μπαίνω, γιατί σας είπα, έχω ένα θέμα με τις θεματολογίες με τη αυτές, διαφορετικότητα. Εντάξει, δεν θα πω ψέματα, τέτοιος είμαι, οπότε Εντάξει. μισήστε με κάτω στα comment, αλλά άμα αρέσει η τέχνη είναι τέχνη. Αυτό Εάν ακριβώς. το κάνει με καλό τρόπο χωρίς να παρεξηγήσω, why not. Και τη θεωρώ την καλύτερη ταινία στη φιλμογραφία του Πάνου Κούτρα, του σκηνοθέτη της. Δεν το ξέρω, πάμε να δω να κρίνω. Φύγαμε. Πάμε. Έχεις μια φωτιά. Στρέλα. Τι είναι η Στρέλα? Η Στρέλα. Αυτός είναι ο Φυλακόβιος. Ο φυλακισμένος. Σε μένα σου αρέσει. Στα πόδια σου. Σε μένα σου αρέσει. Η Στρέλα σαν ηθοποιός είναι γυναίκα ή τρανς? Τρανς. Είναι όντως τρανς? Είναι όντως. Αυτή εδώ είναι τρανς. Ναι. Θα προσέχουμε δηλαδή αν βγαίνουμε έξω. Ναι. Εμείς που... οποιοσδήποτε δηλαδή. Καταλάβετε να μας κλείσουν καλό επεισόδιο με ό,τι θέλω. Προφανώς. Πιστεύω να πήγες να το βρεις. Όχι, Ναι. μεγάλωσες, δεν είσαι παιδί πια. Βάλεις τέτοιο καημό στο κεφάλι σου μετά από τόσο καιρό, το φάγες καημένη. Ό,τι ηθοποιό βλέπω δεν τον έχω ξαναδεί, να σου πω την αλήθεια. Εκτός από τον... Σε περίμενα χρόνια. Εκεί Του λες κάτω ότι πατάρι. επιμένεις ότι δεν είναι γυναίκα. Τι έπιες, το έκανες για να τον εκδικηθείς. Δεν μπορούσε ρε μαλάκα στην ταινία να είναι μια κανονική γυναίκα όμως, ρε φίλε. Δεν θα έχει το ίδιο νόημα. Γιατί? Γιατί υποτίθεται αυτό που σου είπα το... Παίζει δηλαδή με κομμάτι της μένα που δεν λογικής. θέλω να το βρω. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι εξαδέρφη του που λέει λόγος. Το ίδιο είναι σοβαρά τώρα. Ξαδέρφη με... Οκ, κοίταξε, είδα το τρέιλερ, Ναι. δεν θα σου πω ψέματα, δεν με έψησε. Εντάξει. Να σου πω την αλήθεια. Σαφώς. Όμως, ξέρω ότι τότε μου λέγανε να τη δω αυτή την ταινία. Όμως Ναι. εγώ επειδή είμαι εδώ, στα μυαλά, με αυτή τη διαφορετικότητα που σου λέω, έχω ένα θέμα. Δεν θέλω να με ενοχλούν, δεν θέλω να ενοχλώ. Μπράβο, ναι, να το οκ. πω όμορφα. Ναι. Okay.
Πάντα έλεγα όχι. Τώρα, άμα τη δω και παίζει την τηλεόραση και μου πει αυτή είναι, θα την αφήσω να παίξει. Οκ. Άμα τη δω εύκολα σε μια πλατφόρμα, θα την πατήσω μόνο και μόνο για σένα. Οκ. Επειδή μου λες πρέπει να τη δω. Ναι. Τώρα, άμα δεν μ' αρέσει μετά, θα έρθω να σου σπάσω την κεφάλι μου. Προφανώς, Εντάξει, ναι, θα έχω ξανακάνει αυτό. Ναι. Εντάξει, μου έχει πει 2-3 φορές κάποια πράγματα που θεώ. Ειδικά με τα ελληνικά έχει ένα θέμα να τα ανεβάζει πιο ψηλά από ό,τι είναι. Εντάξει. Να πούμε την αλήθεια. Εντάξει, οκ, ναι. Έχει πει και πολλά σωστά. Εντάξει. Εντάξει, δεν αντιλέγω. Και γι' αυτό όντω μου λέγανε τότε να τη δω. Σου λέω ότι αν υπάρχει εύκολο τρόπο να τη δω, εγώ θα τη δω. Π.χ. Σινόμπο, θα ξαναβάλω. Δεν ξέρω, δεν ξέρω που είναι. Είναι από τις ταινίες που φεύγουν, μια πάνε στο Σινόμπο, Εντάξει. πάνε και στο Netflix. Γενικά δεν είναι πολύ δύσκολο. Δεν καίγομαι να τη δω, αλλά μάλλον αν είναι εύκολο τότε ίσως. Ρίξτε μια ματιά, Ωραία. αξίζει. Πάμε να δούμε και το άλλο. Δεν είναι η καλύτερη ελληνική που έχω δει, έτσι, μην σας λέω μεγάλα λόγια. Αλλά είναι μια ταινία που αξίζει να τη Και δεις. δεν έχω δει, Κατά εντάξει, μένα. τώρα άμα ήταν μια καλύτερη, θα την είχαμε δει μαζί. Ναι. Ας πούμε, μου λες πάμε να δούμε Οικονομίδη. Αυτό τώρα δεν Ναι. έχω λόγο να σε αμφισβητήσω. Ναι. Ενώ εδώ ας πούμε υπάρχει μια δεν ξέρω εγώ. Mr. Violence, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, που δεν θυμόμουν ποιο Έχω ήταν. δει ελληνικά που μου Μπράβο. είχες πει που ήταν ταινιάρες. Εντάξει, τώρα τι να σου. Το Miss Violence. Ωραία. Ε, Το κρατάμε, το κρατάμε. Οι τηλεθεατές, ας γράψουν από κάτω αν το έχουν δει, αν Ναι, τους άρεσε. αν σας άρεσε ή όχι. Ναι, ναι. Ήρωες όσοι το έχετε δει. Λοιπόν, αν έχετε δει τις ταινίες που προτείναμε ένα στον άλλον, αν θεωρείτε ότι αν τις έχετε δει, αν σας άρεσαν, αν όχι. Τις και δικές αν- σας προτάσεις Και τις δικές προτάσεις από κάτω. και αν σας άρεσε αυτό που είδατε Αν σας γενικότερα. άρεσε και γράψει καλά νούμερα, θα ξανακάνουμε. Αυτό ακριβώς. Πάμε να κάνουμε κάτι από την αρχή, ένα καινούριο καναλάκι. Ό,τι κάναμε παλιά, κάναμε όποιος μας ξέρει. Και αυτή είναι η νέα σειρά. Πώς θα την ονομάσουμε, είπαμε. Κοίτα να μαθαίνεις. Κοίτα να μαθαίνεις. Λοιπόν, κοίτα να μαθαίνεις και εσύ τώρα που βλέπεις το βίντεο και πάτα ένα like, κάνε Μπράβο, subscribe δώσε μας λίγο κουράγιο. και γράψε από κάτω. Καλό, κακό, γράψε. Ναι, Εντάξει. ό,τι θέλεις, ό,τι Γιατί θέλεις. πλέον υπάρχουν και αλγόριθμοι. Μπράβο. Παλιά όταν ξεκινήσαμε και ήμασταν YouTubers δεν υπήρχαν αλγόριθμους. Όχι. Κάναμε ένα βίντεο και ξυπνούσαμε, δεν ξέραμε τι θα γίνει. Τώρα- Είτε είχαμε ένα μισό εκατομμύριο views που τα έχουμε φτάσει. Ναι. Λέμε και στους νέους. Έτσι. Όποιος μας ξέρει από παλιά. Κάρολος Ναι. και Άγγελος. Γράφτε και ιστορία. Μπράβο, έτσι. Να διαγράφτηκαν αυτά Λεωφορεία. από ένα λάθος. Ναι, Λεωφορείο. λεωφορείο. Ξύλο στο λεωφορείο. Έτσι. Μια κουβέντα Λοιπόν, είπε, πολλά γράψτε μας καταλάβατε. κάτω, στηρίξτε μας γιατί θέλει και προσπάθεια αυτό που κάνουμε έτσι, δεν χρόνο, διάθεση κτλ. Και όσο ανεβαίνουμε τόσο θα κάνουμε και πιο Ακριβώς. καλά Αν πράγματα. μας βρήκατε λίγο μαγκωμένους, δηλαδή μην ανησυχείτε. Στα Θα- επόμενα θα επεισόδια δώσουμε, θα εντάξει. δώσουμε κι άλλο. Μην αγχώνεστε. Εδώ είμαστε εδώ για Υποσχόμαστε. εσάς. Υποσχόμαστε. Κάντε εσείς το like σας και όλα θα γίνουν. Έτσι. Εντάξει, subscribe. Όλα τα Όλα. Και θα κερδίσετε από μένα μια αγκαλιά. Εντάξει, Εντάξει. είμαι και... Εντάξει. είμαι Σιγά και σιγά. large. Σιγά Λοιπόν, σιγά. Φιλάκια πολλά. Ευχαριστούμε. Ciao, ciao.